Γεια σας παιδιά, τρίτο. Εντάξει, με πήγαινε να μην τον περιμένω. Θα γυρίσει ο αδερφός μου. Εδώ στο σχόλασε. Τελείωσε, απλά θα έρθει μία η ώρα. Τι περιμένει με. Περιμένει το λεωφορείο. Στις 2 η ώρα θα είναι. Οπότε τσάπα τον περίμενε. Δεν μας νοιάζει αυτό. Ας κάτσουμε εδώ. Είμαι μόνος μου, παιδιά. Η μάνα μου είναι ο αδερφός μου στο σχολείο. Τέλειωσε. Μέχρι να περαθούν τα λεωφορεία, καταλάβατε. Θα πιω το πράγμα μου, το energy green, παύλα χυμός, παύλα νερό, αναψυκτικό. Όπως θέλετε, πείτε το. Έλληνες είμαστε. Ο καθένας όπως θέλει το λέει, το προφέρει. Έχει το prime, αυτό το τέλος πάντων. Έχει διάφορα prime. Και θα πάρω κόκκινο με λίγο μπλε κάτω να δοκιμάσω. Ωραίο, το χρειαζόμουν. Χυμός βύσσινο. Βλέπετε που είναι κόκκινο. Κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Φράουλα. Κάτι τέτοιο. Ναι, τρίτο βίντεο για σήμερα. Βάλουμε μια μουσικούδα, παιδιά, να χαλαρώσουμε. Να βγάλω τα παπούτσια μου. Δεν χρειάζεται τώρα, παιδιά. Όταν κάθεται ο πατέρας μου, με τις παντόφλες, τις βγάζει τις παντόφλες. Για να ακουμπήσω τα τέτοια μου. Πού βρωμάνε, πού πάνε τα πράγματα, πού. Δεν πειράζει, θα είμαι εξυπόλυτος. Πρώτη φορά θα είναι. Ορίστε. Μα να σας πω, παιδιά, θα πάμε, κάτσε να ρίξω το ράδι. Ο Αργυρούλης! Χάξει, ο Αργυρούλης! Δείτε, τα πήγα και τα παπούτσια μαζί με τον πατέρα μου. Δεν τον έχω, είναι ο αχώνευτος, δεν τον έχω ο πατέρας μου. Ποτάμι σιγά τον τραγουδιστή, είπε. Ο Ρουβάς και ο Τρανός πιο καλή είναι. Πού βρωμάνε, δεν φταίει τα παπούτσια, πού οι κάτσες μου, πού. Και να τις βγάλω τις κάτσες, πάλι θα βρωμάνε τα πόδια μου. Ό,τι και να κάνω, η βρωμιά θα παραμείνει βρωμιά. Παιδιά, και τις κάτσες μου να βγάλω θα βρωμάνε οι πατούσες μου. Οπότε δεν έχω άλλη επιλογή, πού. Ωραία, παιδιά. Κι άλλο αεροπλάνο, κίνησε εσύ το αεροδρόμιο. Η μάνα μου εκεί στις Βίλες, κοντά στο αεροδρόμιο, δηλαδή στην Αγγελική. Εκεί, δίπλα στο αεροδρόμιο. Πολύ, θα σας δείξω από πού. Ο Λάιτ, ο Αργυρός με το. Τι σχέση έχει ο Λάιτ με τον Αργυρό. Και τον είχα δει μαζί με τον Τρανό, τον Αργυρό. Πού κολλάνε. Τέλος πάντων. Έχω το πράγμα μου, να σας το βάλω σε ποτήρι, περιμένετε, δεν έχω και ένα ποτήρι. Να δείτε ότι είναι κόκκινο, παιδιά. Είναι κόκκινο ποτό, περιμένετε. Πού είναι, περιμένετε. Δεν έχουμε ένα ποτήρι. Είναι πάλι πάνω τώρα. Εμένα πρέπει να πάω πάνω. Να, για απόδειξε το Prime. Να φέρω ένα ποτήρι, να το βάλω, άμα δεν με πιστεύετε, να δείτε ότι είναι όντως κόκκινο. Πατάω παύση, περιμένετε. Να, παιδιά, έφερα ένα ποτήρι, να δείτε. Ότι είναι, αυτό είναι το εξωτερικό, βλέπετε το χρώμα. Δείτε. Βλέπετε, δείτε πως είναι. Ωραία, δείτε, διάφανο. Βλέπετε, να το κόκκινο, να το. Βλέπετε. Κόκκινο, ναι. Μυρίστε, δεν μυρίζει τίποτα. Τι να μυρίσει. Όχι ακριβώς προς το ροζ, ροζουλί, βλέπετε. Κόκκινο είναι η μπλούζα μου, βλέπετε, παιδιά. Ωραίο. Εντάξει, πίνετε, δεν το φτύνει, βλέπετε. Βλέπετε, δεν έκανα καμιά γκριμάτσα. Πίνετε, είναι ωραίο, είναι γλυκό. Χυμούλης, σαν χυμός είναι. Χυμός είναι. Βύσσινο, κάτι τέτοιο. Όπα, κάτσε με το χύσου. Χυμούλης, Συνεταιρισμός παραγωγών ρομπότ. να το βάλω εδώ. Δείτε. Στους καταναλωτές και ως επαγγελματίες τα ποιοτικά τοπικά κρασιά μας. Όπα, περιμένετε. Τα αρώματα και τη γεύση τους στο ποτήρι σας. Ρομπόλα κεφαλινίας. Σαν τσεράσιμο. Ραγέσαι.